Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με τους καλούς μου συναδέλφους για να υποστηρίξουμε τον αγώνα των οικογενειών των θυμάτων. Σήμερα είμαστε δίπλα στην μητέρα και στην οικογένεια της Μάρθης, 19 χρονών, που συνταξίδευε με μία φίλη της από Αθήνα προς Θεσσαλονίκη. Γνωρίζαμε ότι η διαφθορά σκοτώνει την ανάπτυξη, σκοτώνει τη δημοκρατία. Στις 28 Φεβρουαρίου το βράδυ σκότωσε και 57 συνανθρώπους μας. Είμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε την κατηγορία, μια κατηγορία που πρέπει να αναζητήσει ποινικές ευθύνες τόσο για πράξεις του μοιραίου σταθμάρχη και όποιων συναδέλφων του, αλλά και για παραλήψεις ψηλότερα από τον σταθμάρχη, στις διοικήσεις του ΟΣΕ, της Hellenic Train, της Ρυθμιστικής Αρχής Σιδηροδρόμων, στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, για παραλήψεις που συμβαίνουν εδώ και πολλά χρόνια και οδήγησαν σωρευτικά, πολλαπλά και από κοινού στη δολοφονία αυτών των παιδιών.